Hi guys, Dominator εδώ. Σήμερα κάνουμε ένα challenge που λέει ουσιαστικά ο τροχός στο Rarity. Ουσιαστικά γυρνάμε ένα τροχό με όλα τα Rarity και ο καθένας θα πάρει από δύο. Δύο εγώ, δύο Νίκ Χαμογελάκης ο μαζί στο challenge. Αυτό το game πήγε κάπως. Δεν θα δώσω spoiler. Πάμε στο βίντεο. Είμαστε στο match μαζί με τον Νίκ Χαμογελάκη. Θυμίζω, εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω μόνο common και uncommon και ο Χαμογελάκης rare και mythic. Οπότε ας πέσουμε boss λέω εγώ. Το ξέχασα. Ωραία, πάμε boss λέω εγώ για να πάρει το mythic. Γιατί μπορώ να χρησιμοποιήσω mythic. Ναι, mythic και rare μόνο. Εσύ uncommon και common. Ναι. Και λοιπόν, τουλάχιστον θα έχει το καλύτερο loadout πάντα. Ναι, ισχύει. Ο Μπρο θα έχει AR handling, τα πάντα μπορεί να έχει. Να εσύ, εγώ όχι. Δεν θέλω το mythic, θέλω το medallion. Δεν θα το χαλάσουμε το mythic Java, bro. Πρέπει να πάρει το mythic και θα πάρω εγώ το medallion. Never had a dreams that you. Λοιπόν, έλα. Έλα. Άκυρε, το mythic είναι το Voldemort. Ναι, είναι το mask. Δεν μπορείς να το πάρεις. Και το mask μπορώ. Δεν μπορείς, εγώ θα το πάρω. Ωραία, άντε, δεν μπορώ, αλλά θα πάρω το medallion. Τι κάνει το medallion? Τίποτα, απλώς κάνει καμιά φορά install reload. Άστα, είναι το χέρι. Έχω 0 σφαίρες στο AR, καλά πάει αυτό. Ολόγλια. Είναι άτομο. Όντω. Πού το είδες άτομο? Να το. Άσε το έχω εγώ. Δεν το άτομο. Ωραία, έλα. Το boss. Προκάτε να συγκεντρωθεί λίγο πάνω σου, είναι ο one shot εδώ. Είναι λίγο one shot, απλά λέω. Και νομίζω μας έρχεται κι άλλο άτομο. Ήταν roll. Εγώ βάζω τώρα 50. Εκεί νομίζω είδα κι άλλο άτομο. Ωραία, νομίζω ότι είναι τώρα η τελική του μορφή, ναι. Ωραία, δώσε. Πάρ' το medallion όπου κι αν είναι. Το πήρα. Ωραία. Να τους και ο άλλος φίλος. Μπρο, έτσι και μου το έκλεβε, σου είχα σκάσει 180. Ωραία, μπορώ να δώσω μου το 50. Δεν έχω shield. Ωραία, δεν και τέτοιο. Πάρει και άλλο 50 μας θες. Τι να τι κάνω, μπορώ να τη χώσω τον... Ναι. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Πάμε εκεί που έβαλα. Θα πέσει ένα ντροπίδι. Οκ, είμαι εδώ, I guess. Όχι, να βρεθώ αφόλου. Θυμήσου, μπορείς να πάρεις... Δεν μπορώ να πάρω τι τίποτα. χάσαμε. Όχι. Μπρο, μην τρως την ώρα του challenge, ρε χοντρέ. Μπρο, έχω να φάω από το μεσημέρι. Εγώ δεν έφαγα καθόλου σήμερα, αλλά anyway. Ναι ρε.
Ο Μπέσα. Μαλάκα πώς ζει το παιδί. Fire on the mask. Πάμε forecast. Επειδή το είπα. 3, 2, 1. Bye. Πόσο μέτρα φτάνει? 70 αγκούρια. Μπρε. Δεν μπορείς να το πάρεις, το ξέρεις. Δεν ξέρω. Γι' αυτό είπα μπρε. Kill me. Σε νέρωσα. 2,50 ή 6 μήνα. Ξέρω εγώ τι σε βολεύει. Αυτό, παιδιά, μπορώ να το πάρω γιατί δεν Μήνια. θεωρείται όπλο. Όχι, bro. Τι rewards χάνουμε. Έλα να κάνουμε φίλε το ποτάκι. Μπορεί να είμαι λίγο μαλάκας. Κάτσε, αυτό δεν είναι το ποτάκι που λένε ότι... Λοιπόν, μπορεί να χρησιμοποιεί ένα πράσινο όπλο τόση ώρα. Όντως. Ναι. Σκότεις κάποιο άτομο. Ναι. Όντως. Ναι, το άτομο το έφαγα με το ήγαρ για να μην μου το κλέψεις. Ωραία, πέτα το τώρα και ξέρω εγώ πρέπει να κάνεις κάτι σαν φόρφι. Κόλληξα. Πρέπει να κάνεις κάτι σαν φόρφιτ όμως. Τι να κάνεις. Ωραία, πρέπει να πετάξεις ένα όπλος. Μόνο ένα όπλο, έχω το mythic. Πέτας όλα τα heals. Και μην πάρεις άλλα μέχρι να κλείσει και ένα άλλο store. Δηλαδή μέχρι να κλείσει και το επόμενο store δεν μπορείς να πάρεις τίποτα από heals. Wow, τι κρίμα. Σαν forfeit ας πούμε. Θα γλάψω. Μη γελάς μάλλον. Βασικά Άκυρο, Wow. όχι μέχρι το άλλο store. Μέχρι Με το... όλο το match. Μέχρι όχι, μέχρι το νησί να βγει. Μπα. Τι είναι μπρο. Ποιος νοιάζεται γιατί είμαι pro player. Ας Λοιπόν, είναι. μπορεί το αμάξι σου να φύγει από έναν γκρεμό. Δεν έφτανα εγώ. I said, hold up, wait a minute, something ain't right. Σίγουρα δεν ήθελα να πάρω ένα δικό μου αμάξι, όχι να δικό μου τη σακαράκα σου. Αυτό είναι ένα μπλε SMG, το λέω. Ούτε καν, μίνια. Έχω άτομα. Βλέπω κάτι. Άτομα on me, άτομα on me. Ω, βρήκα άλλες 6. Μπρο, έχω 12 shotguns και ένα Oni mask με 40 uses. Μπες. Μπρο, έλα πάμε νησί. Δεν μπορώ να το πάρω έτσι. Δεν μπορείς. Die, με βαράνε. Καλά σε κάνω. Έλα εδώ ρε μπρο. Don't you have the balls to push. Να πάμε στο Ένας νησί. είναι. Το Α, χρειαζόμαστε. δύο το μεγάλο. είναι. One shot, one shot, one shot, one shot, one shot ένας. Stop the cap. Ο Μπρο είναι 4 HP στην κυριολεξία ρε. Μπρο, βοήθεια! Είναι, έχω σκάσει τον 190 και 4 full damage έφαγε το παιδί. Πάμε προς νησί, πάμε προς νησί. Γι' αυτό σου λέω να Μπρο, χες το νησί και έλα βοήθεια μου σπάσω. Παμούτρα ρε, μαλάκα εδώ είναι ένα ντου που έχω αφήσει και τα δύο. Ω, Τον έναν... Είμαι dead. Μπρο, τσακίσου και έλα εδώ είναι και οι δύο low. Μπρο, βιάσου. Εκεί πέρα είναι μια νόκοψη. Ναι, από 4 μαλάκα, τι κάνεις στη ζωή σου. τι λέω ρε μπρο, έχεις shield. Ω, fuck. Oh.
Να σου πάρω την κάρτα. Μαλάκα, σου λέω τόση ώρα, έλα ρε μαλάκα, τι κάνει. Why are you running? Why are you running? Έλα, έφυγα από την κάρτα σου, πάπα. Πόσο σίγουρος είσαι ότι δεν θα σε βιάσουνε? Κάσε λίγο, γιατί νομίζω μου μπαίνει. Τώρα μπρο, είσαι γνωστός ναι ή όχι, για πες. Δεν έχουν φύγει. Oh no shit bro. Δεν θέλω να κάτσω θάμω. Τα αρχίδια μου κλείψαν τα μάξι. Έλα καλέ μου, φύγε. Μπρο, τι ακριβώς κάνει? Μπρο, τι ακριβώς κάνει? Όχι πρόσθετα, όχι πρόσθετα. Καμπυρώνουν κάρτα, έτσι λέγεται. Ένας είναι μέσα. Μπρο. Μπρο, φύγε από εδώ. Ω, πίσω μου. Δεν ξέρω τι είσαι εκεί. Μπρο. Ρε Bushcamp Dad, τι κάνει? Μπρο, έτσι φύγετε. Μπρο. Θα τελειώσει η βενζίνα αυτή, να ξέρεις. Oh my God! Wow! Μπρο, πήγαινε τώρα. Ακόμα εδώ είναι ρε. Μπρο, θα φύγουν τα μαλάκες. Θα Πες, φύγουν μπρο, κάποια στιγμή. πες μπρο να έχω βάλει και χρονόμετρο σε πόσο θα τελειώνει η κάρτα του. Πλάκα θα έχει να κάνουν σκάν κάπως. Μη! It was at this moment that he knew. He fucked up. Μπρο, μην τον λου. Μπρο, γιατί τον βάρεις, σου λέω είσαι μαλάκας. Αυτό τα παιδιά το challenge fail. Γάμω το κανάλι σου. Θα το κάνουμε και σε κι άλλη προσπάθεια σε άλλο βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο, bye.